Παρακολουθούμε τώρα στιγμιότυπα από την κοπή της πρωτοχρονιάτικης πίτας στο κλειστό γυμναστήριο του Διαγόρα Βέλου. Πίσω από την κάμερα είναι ο κύριος Καλούδης. Πολλά χρόνια στο σύλλογο, αξιόλογος προπονητής, με πλούσια εμπειρία. Κύριε Καλούδη, ποιο είναι το μυστικό της επιτυχίας και τι είναι αυτό που διδάσκουμε στα νέα παιδιά? Αγάπη για το άθλημα, Ναι. να αγαπήσουν το άθλημα του μπάσκετ. Πρώτα είμαστε παιδαγωγοί και μετά προπονητές στις μικρές ηλικίες. Ναι. Να περάσουν τα παιδιά καλά στην προπόνηση. Είμαστε ικανοποιημένοι από αυτό που βλέπουμε σήμερα? Όχι σήμερα, γενικότερα εννοώ. Δεν μιλάμε μόνο για την Κυριακή. Μιλάμε γενικά για το κλίμα που επικρατεί, το παιδομάζωμα που υπάρχει στο Διαγόρα Βέλου και γενικώς στη λειτουργία του συλλόγου. Ναι, είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Δουλεύουμε, νομίζουμε, αρκετά σωστά. Μαζεύουμε παιδιά. Δουλεύουμε σωστά. Και ευελπιστούμε για το μέλλον. Ο απότερος σκοπός μας ποιος είναι? Τι περιμένουμε να πετύχουμε σε αυτό το σύλλογο? Να μαζέψουμε περισσότερα παιδιά, να μπορέσουμε να πετύχουμε κάποιες διακρίσεις? Τι ακριβώς θέλουμε να κάνουμε? Να παράγουμε αξιόλογους παίκτες? Τι ακριβώς? Όλα αυτά μαζί, τι ακριβώς? Πρώτα να βγάλουμε αθλητές, Ναι. και οι επιτυχίες θα έρθουν στο μέλλον. Δεν είναι ο απότερος σκοπός η επιτυχία στα πρωταθλήματα. Εσείς πόσα χρόνια είστε στο σύλλογο, πόσα χρόνια υπηρετείτε το Διαγόρα Βέλου? Τώρα Στο περίπου, εντάξει, άμα δεν θυμάστε ακριβώς. Είναι και δύσκολη ημέρα, έχουμε φάει και την πίτα τώρα, εντάξει, καταλαβαίνω. πενταετία, παραπάνω, δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα. Ήσασταν και αθλητής της ομάδας? Όχι. Έχετε παίξει κάπου ως αθλητής? Έχω παίξει στη Δάφνη και στον Πανιόνιο ως παίκτης. Ναι. Στα μικρά, στις ομάδες υποδομής. Ναι, και στην Αθλητικό Σύλλογο της Ηλεκτρούπολης σαν παίκτης. Είστε από την Αθήνα δηλαδή? Ναι. Μάλιστα, πολύ ωραία. Και πότε τερματίσαμε την αθλητική μας καριέρα? Όταν πήγαμε στο πανεπιστήμιο, Ναι. Σε μικρή ηλικία, πόσο χρόνο είστε? Πολύ μικρός ακόμα. είμαι 34. Εντάξει. Δεν είστε μεγάλος, εντάξει. Δηλαδή πριν πόσα θα μπορούσατε... Όταν ξεκινάει η καριέρα ενός προπονητή, πρέπει να σταματάει η αθλητική του καριέρα, νομίζω. Ναι. Μπαίνοντας στο ΤΕΦΑ, δεν μπορεί να συνεχίσει να είσαι και παίκτης και προπονητής. Μια αξιόλογη διάκριση στην αθλητική σας καριέρα μπορούμε να αναφέρουμε? Κάτι που σας έμεινε ανεξίτηλα χαραγμένο στη μνήμη σας, μια μεγάλη στιγμή? Η συμμετοχή στις μικτές Αττικής. Μεγαλύτερος μπασκετικός δάσκαλος, προπονητής που έχει στιγματίσει, έχει χαρακτηρίσει την καριέρα σας από αυτούς που είχατε ως αθλητής? Ως προπονητής θα πω ο Αναστασιάδης. Εντάξει, έχει στιγματίσει όλο τον ελληνικό μπασκετικό χώρο. Δάσκαλος όλων των προπονητών. Ευτυχώς ήμουν τυχερός στον νέο καθηγητή στο Πανεπιστήμιο. Ναι. Νομίζω αυτός. Σε ποιες ομάδες συνεργαστήκατε? Δούλεψα στην Αθηνά. Ναι. Στον Άρη Γλυφάδας έχω δουλέψει. Ναι. Στο Πέρα βοηθός προπονητής στην Αλφα Ισκανά ήμουνα. Και τώρα στο Διαγόρα Βέλου. Εδώ στο Βέλο πώς βρεθήκαμε? Γαμπρός. Γαμπρός. Μάλιστα. Πώς βλέπουμε την ποιότητα του μπάσκετ της Αργόλιδο Κορινθίας, της ΕΣΚΑΚ δηλαδή? Είναι πάρα πολύ καλή. Σε σύγκριση με την Εσκανά και την ΕΣΚΑ που ήσασταν στην Αθήνα. Και γενικά το μπάσκετ του Νομού Αττικής. Είναι υψηλό το επίπεδο. Πιο υψηλό η ΕΣΚΑ? Πιο υψηλό το επίπεδο της ΕΣΚΑ ή όχι? Όχι, δεν μπορούμε να το συγκρίνουμε με την Αθήνα. Στην Αθήνα είναι πάρα πολλές ομάδες, Ναι. πάρα πολλά παιδιά. Δεν νομίζω ότι είναι θέμα σύγκριση. Το θέμα είναι ποιοτικά, νομίζω, τα χαρακτηριστικά, να βγάλουμε ποιοτικούς παίχτες. Έχει μέλλον η Αργόλιδο Κορινθία στο χώρο του μπάσκετ? Υπάρχει δυνατότητα να ανταγωνιστεί τις μεγαλύτερες ενώσεις της Ελλάδας, δηλαδή τη Θεσσαλονίκη και την Αθήνα και την Ήπειρο, την Αχαΐα, την ΕΣΚΑΗ δηλαδή, και όλες αυτές τις ενώσεις που είναι ακόμα σε ψηλότερο επίπεδο? Μπορούμε να τους ανταγωνιστούμε τα επόμενα χρόνια? Μπορούμε, και νομίζω υπάρχει ανταγωνισμός ήδη, δεν είναι για το μέλλον, είναι για το παρόν. Επιτυχίες έρχονται ή από εμάς ή από άλλα σωματεία. Νομίζω είναι καλό το επίπεδο. Μια τελευταία ερώτηση που θέλω να κάνω, θέλω να μου πείτε πόσο συμβάλλει στην ανάπτυξη του μπάσκετ η συμμετοχή του ΚΑΟΠ, που προήλθε από τη συνένωση του Παλέμωνα με την ομάδα της Κορίνθου, στη ΓΑΜΑ Εθνική, και η πορεία η εκπληκτική που διαγράφει φέτος. Πόσο συμβάλλει στην ανάπτυξη του μπάσκετ της ΣΚΑΤ? Νομίζω είναι καλό όταν υπάρχουν ισχυρά σωματεία σε υψηλές κατηγορίες. Ναι. Βλέπουμε ωραίο μπάσκετ υψηλού επίπεδου και μόνο θετικά νομίζω ότι μπορεί να έχει μια τέτοια κίνηση.
Μπορούν να ακολουθήσουν άλλα σωματεία τον ΚΑΟΚ από την Αργολίδο Κορινθία ή θεωρείτε ότι το ταβάνι τους είναι η συμμετοχή σε ρισκάτ? Αυτό δεν μπορώ να το ξέρω. Μακάρι να υπάρχει μέλλον. Μία ευχή για το 2016, το οποίο υγεία πριν και 24 πρόοδο. μέρες. Υγεία και πρόοδο σε όλους τους αθλητές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι το ίδιο και εσάς. Να είστε καλά.